Εδώ η μπαλιά τώρα θα περάσει για τον Τζουκαλά, θα βγάλει τώρα πάσα, για να δούμε. Γκολ έχουμε το 0-1, εδώ ευνηδιάζεται η ομάδα του Ατρομήτου από τον Κυριακόπουλο του Πανοράματος, θα κάνει στο τρίτο λεπτό τώρα το 0-1 και θα βάλει μπροστά το Πανόραμα. Ευνηδιάστηκε εδώ η άμυνα. Το κόνερ τώρα από την απέναντι πλευρά με τον Ιγνατιάδη, θα κάνει τη σέντρα και στην εκπληκτική επέμβαση από το Σαχίνι. Κόρνερ τώρα από την αριστερή πλευρά, θα γίνει σέντρα, πάει για την περιοχή. Το σούτ αυτό αποκρούει ο Σαχίνης, εκπληκτικά μεγάλη ευκαιρία και θα φτάσει τώρα στον Σεϊταρίδη. Πασχαλίδης τώρα. Πασχαλίδης από την αριστερή πλευρά θα περάσει μέσα στην περιοχή εδώ από πλάγια θες, θα κάνει και το σούτ πάνω από την εστία, μεγάλη ευκαιρία. Η μπάλα τώρα εδώ που βλέπετε περνάει τώρα για τον Ευεγγύρη. Ο Βεργίδης εδώ θα βγάλει και πάσα τώρα προς τον Τσουκαλά, πλασάρι και έχουμε το 0-2 τώρα ακριβώς με τη συμπλήρωση του 24. Γίνεται το Ατρόμητος Αγίου Αντωνίου Πανόραμα 0-2. Μάλλον θα λέγαμε ο Ατρόμητος Αγίου Αντωνίου υποτίμησε την ομάδα του Πανοράματος. Για να δούμε αν υπάρχει offside εδώ, για να ξαναδούμε τη φάση. Για να δούμε τώρα σε επανάληψη αν υπάρχει offside εδώ, αγωνιζόμενος που έβαλε τον γκολ, είναι offside. Είναι offside εδώ. Τάτσις έβγαλε και πάσα τώρα για τον Ιωαννίδη, κοντράρει μπάλα. Τώρα γίνεται μια μπροστινή μπαλιά για τον Κούκλη. Κούκλης ο οποίος μπαίνει και μέσα στην περιοχή εδώ, ανατρέπεται και έχουμε παράβαση πέναλτι τώρα. Για να το ξαναδούμε. Θα κάνει ένα άνοιγμα τώρα για τον Κούκλη. Ο Κούκλης μπαίνει απειλητικά. Εδώ είναι παράβαση πέναλτι, ανατροπή αυτή στο 45. 45ο λεπτό της αναμέτρησης και ο Ιωαννίδης είναι έτοιμος για να εκτελέσει το πέναλτι για την ομάδα τώρα του Ατρομήτου. Ο Ιωαννίδης παίρνει λίγα μέτρα φορά, το εκτελεί, γκολ. Έχουμε το 1-2 τώρα. Φίλες και φίλοι του ποδοσφαίρου, επανασυνδεθήκαμε για το δεύτερο μέρος της αναμέτρησης εδώ στο γήπεδο του Ατρομήτου Αγίου Αντωνίου. 55ο λεπτό της αναμέτρησης και ο Ιωαννίδης είναι στην εκτέλεση του φάουλ, παίρνει λίγα μέτρα φόρα, το εκτελεί, γκολ, εκπληκτικό γκολ τώρα από τον Ιωαννίδη, θα κάνει το 2-2 τώρα στο 55, το βλέπετε τον Ιωαννίδη. Τάτσις εδώ θα κάνει τη σέντρα τώρα, κεφαλιά εξ επαφής εδώ, κοιτάξτε. Δεύτερη κίτρινη κάρτα στο παίκτη του Πανοράματος και τον αποβάλλει με κόκκινη που τη βλέπετε τώρα, μένει με 10. Έχει διακόψει το παιχνίδι τώρα εδώ που βλέπετε και υπάρχουν αψημαχίες μέσα στον αγωνιστικό χώρο, δεν ξέρω για αυτό. Πιανόμα έχει διακόψει το παιχνίδι όμως το παιχνίδι ο κύριος διατής αναμέτρησης. Πάει στα αποδυτήρια τώρα, εδώ υπάρχουν και αψημαχίες με τον... Ξαναρχίσει το παιχνίδι, φίλες και φίλοι, μετά από τη διακοπή που έχουμε και τώρα βγαίνει μόνος του από τη δεξιά πλευρά, θα βγάλει και πάσα, δεν ξέρω, εδώ μεγάλη ευκαιρία, κάπου εδώ φίλες και φίλοι θα σφυρίξει και τη λήξη του παιχνιδιού, 2-2 τελικό αποτέλεσμα εδώ στο γήπεδο του Αγίου Αντωνίου. Τι έγινε Κώστα, τι σε έκανε εντύπωση, είχαμε τίποτα εδώ? Όχι, ήταν ωραίο παιχνίδι.